Λοιπόν, καλησπέρα παιδες. Στο προηγούμενο επεισόδιο όσον αφορά το BMW είδαμε που βγάλαμε το μοτέρ. Τώρα εμείς έχουμε προχωρήσει λιγάκι τη διαδικασία χωρίς να γράφουμε και πάρα πολλά. Μας πήρε λίγο έτσι ο χρόνος. Ξεχαστήκαμε. Είμαστε και καινούργοι τώρα. Το ξεχάσαμε εντελώς. Εντάξει, οκ. Τέλος πάντων, έχουμε ξυλώσει σχεδόν τα πάντα από πάνω. Έχουμε αρχίσει, έχουμε κάνει κάποια μικρά ξυσίματα, κάποια μικρά τριψίματα σε κάποια δύσκολα σημεία. Και τώρα προετοιμάζουμε το αυτοκίνητο για να κλείσουμε κάποιες μικρές τρύπες που ανοίξανε. Κατά λάθος, ο κύριος Κώτης εδώ αποφάσισε να μου ξυλώσει το αμάξι. Εντάξει, οπότε το φτιάχνει κιόλας τώρα. Έτσι γίνεται εδώ. Ναι, ή τέλος πάντων ναι, έχει δηλώσει ότι θα το φτιάξει. Το τι θα κάνει θα δείξει. Και έλεγα δεν το μας και από πίσω. Όχι, γράψε. Έχουμε φέρει επισκέψεις εδώ πέρα, όποτε βλέπετε. Εδώ ο Νίκος κάνει το διάλειμμα του. Ποιος είναι επισκέπτης? Αυτοί κάνουν παραγγελία να φάνε τώρα και πεινάσουν. Πεινάσαμε. Πολύ γέλιο. Έτσι. Ήρθαν υποτίθεται να βοηθήσουν και εν τέλει ένας δουλεύει μόνο. Μα δεν σημαίνει στην Ελλάδα. Ήρθαμε να δώσουμε ένα χεράκι σε αυτόν, να σπρώξουμε λίγο. Νίκο, διάλειμμα έκανες πριν, θα τελειώνει. Δεν φεύγεις αν δεν κλείσουν οι τρύπες. Μαλάκα, πώς θα τα κόψω αυτά με τα μικρά? Μην τα άνοιγες. Αυτά δεν τα άνοιξα εγώ! Ημέρα Πέμπτη, όχι ναι. 454.000. Λοιπόν, build, φτιάξιμο. Κράτα την κάμερα ίσια, δεν μείνει στραβά, ρε φίλε. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, build σαβουιδάει, πάλι στραβά την κρατάς. Τώρα θα ήθελα πραγματικά να δείτε τι κάνει πίσω στην κάμερα. Δείξε λίγο. Μου μπαίνε στον πάτο ρε μαλάκα. Τι ψάχνει? Λοιπόν, αυτό να κοπεί. Ναι, θα κοπεί. Κάποια στιγμή. Ε36 Project, part νούμερο 200.755. Πρέπει να τελειώσει αυτό το αστείο. Ναι. Και να τελειώσει και αυτό το αμάξι. Λοιπόν, πήγαμε και πήραμε 200 ευρώ μπογιές σήμερα. Εδώ. Έχουμε πάρει. Τι για πίσες πήραμε, τι για. Εδώ, κούντα. Να κάνουμε λίγο unboxing τώρα σε χρώματα. Διαλυτικά, καταλύτες, χρώματα, πέρλες, μέταλλα. Εδώ, όλα αυτά εδώ πέρα, παιδιά. Συν αυτό. Συν αυτό. Συν εμένα. Συν εσένα. Και ήρθε η μέρα που θα ρίξουμε χρώμα. Ναι, επιτέλους. Πάμε να ετοιμάσω μπιστόλι, να ετοιμάσω κοφλέρ, να κάνουμε τις μετρήσεις μας, να ασταρώσουμε, να κλείσουμε το χώρο, θα βάλουμε μέσα τη σομπίτσα που έχουμε εκεί πέρα μέσα στο χώρο, ώστε να τον ζεστάνει λίγο αυτό το χώρο, να είναι λίγο πιο ζεστός και να ξεκινήσουμε να βάφουμε. Αυτά. Πάμε. Γεια σας! Ποιος είναι? Λοιπόν, μπορείς να μας πεις λίγο τι έχεις κάνει εδώ τώρα, θέλω να μας ξεναγήσεις. Ένα λεπτό. Για να αλλάξουμε, να βάλουμε τα πρόχειρά μας. Ωραία, τα βάλαμε. Για ελάτε μαζί. Λοιπόν, έχουμε μπουκαλίτσα προπανίου για να θερμάνουμε το φούρνο μας. Εδώ είναι η είσοδος του φούρνου. Είναι η ειδική πόρτα που στεγανομονώνει για χρώματα και αέρα. Και εδώ είναι ο φούρνος μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα ζεσταίνει το χώρο. Έχουμε κάνει το paint booth. Κλειστό όλο. Έχουμε μονώσει όλο το αυτοκίνητο έτοιμο για βάψιμο. Και έχουμε βάλει τον εξαερισμό μας. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι. Ετοιμάζω αστάρι και το ρίχνω. Το βλέπεις ότι είναι υγρό τώρα? Είναι εντάξει. Το βλέπεις ότι είναι υγρό? Να κάτε. Θέλει κι άλλο. Εντάξει. Σήμερα θα βάψουμε. Ναι. Το αστάρι, παιδιά, τα επαγγελματικά αστάρια είναι δύο. Έχει το κανονικό το αστάρι, το υλικό ας πούμε. Το δεύτερο είναι ο καταλύτης του και λίγο διαλυτικό για να νερώσει. Το ρίχνουμε μες στο πιστόλι και είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε. Έχουμε κάνει όλη την απαραίτητη προετοιμασία. Στο τέλος, αφού
τρίψουμε και έχουμε περάσει και τα τελευταία γυαλόχαρτα, πάντα κάνουμε ένα καλό καθάρισμα με ένα πανάκι υγρό ή με ένα κερόπανο, αν καλύτερα έχουμε, αν μπορεί κάποιος να πάρει. Τα πουλάνε ώστε να μην μείνει καθόλου σκόνη πάνω. Βέβαια τώρα στο αστάρι δεν μας πειράζει, αν χρειαστεί τρίβουμε και λίγο μετά το αστάρι, αλλά πιστεύω να θα σχεδόν έτοιμο. Ωραία. Έτοιμη για αστάρι. Τώρα πλέον γίναμε και πολλές. Εδώ. Είσαι λίγο ρε Μάρκο. Χαίρετε. Κύριος Σκότης. Και μόλις τελείωσε το αστάρωμα. Παυλάρας. Πες τους τι κάναμε εδώ πέρα. Λοιπόν, τι κάναμε εδώ. Ρίξαμε αστάρι Ναι. για πρώτη επιστροφή και μετά πάμε για κανονικό χρώμα. Πήγε καλά η δουλειά, πώς τη βλέπεις? Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Όντως. Και εδώ με τις τρύπες που είχαμε δεν φαίνεται τίποτα. Έχει κάνει δουλειά σωστή ο κύριος Σκότης εδώ, στα τρεψίματά του, στις ιστορίες του. Λοιπόν παιδιά, έχει βγει ωραίο το αποτέλεσμα, εντάξει. Τα αφήνουμε λίγο, στεγνώνει Παιδιά, και πάμε για χρώμα. αν ρίχναμε άλλη μέρα το χρώμα, θα έπρεπε να αποχαρτάρουμε. Αλλά εμείς είμαστε πανέξυπνοι και δεν αποχαρτάρουμε και τα ρίχνουμε όλα μαζί. Τα ορφανά πορεύονται και οι χείρες κονομιώνται. Έχει γίνει μεγάλη αλεπού εδώ. Να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε είναι αυτό. Τι να μας πει τώρα ο κύριος Αυγολέμονος. Αυτά είναι μυστικά τώρα. Πρέπει να πληρώσετε. Άσε ρε πονηρέ, επειδή είσαι ένα μαλεπουδιάρα. Ναι, κάνει δουλειά αυτό ρε. Εδώ τα αγοράκια δουλεύουνε, τρίβουνε. Τελειώσαμε το αστάρωμα και αφού τελειώνουμε το αστάρι, επειδή το αστάρι αν το ρίξει έτσι λίγο πιο παχύρευστο από όσο πρέπει, όπως το ρίξαμε εμείς τώρα, για να κάνει έτσι πιο παχιά στρώση, μετά το περνάμε με ένα γυαλοχαρτάκι χιλιάρι με νερό για να πάρει λίγο έτσι να μαλακώσει. Τώρα έχει γίνει τέλειο εδώ πέρα, είναι έτοιμο για χρώμα. Έχει απαρωθεί όλο. Ο Νίκος το περνάει με ένα κερόπανο για να φύγουν οι τελευταίες σκόνες. Εγώ ετοιμάζω το χρώμα και τώρα θα ρίξουμε χρώμα. Έχουμε ετοιμάσει και εδώ τα άλλα δύο κομμάτια που θα βάψουμε. Με τόπι καπό. Ναι. Δεν ξέρω αν έχουμε δώσει hint για το χρώμα. Όχι, ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Δεν το έχω δώσει ακόμα. Είμαστε έτοιμοι να δούμε χρώμα. Χρώμα Μηχανοστασίου Σαββοϊδάκης. RAL 7046. Ένα υπέροχο χρώμα. Κάτσε το δείξουμε και στο φως εδώ. Μαζί με το μπλε που έχουμε στο αυτοκίνητο ταιριάζει πιστεύω πάρα πολύ. Έλα το δεις. Κοίταξε αντίθεση και με τις πέρλες μέσα θα είναι... Ναι, το καλύτερο βέβαια κομμάτι τώρα σε όλο αυτό δεν είναι το γκρι. Είναι αυτό που θα γίνει στη μίξη του βερνικιού. Θα το δούμε και αυτό στην πορεία. Γκρι λοιπόν.
Και είμαστε έτοιμοι τώρα για να φτιάξουμε το βερνίκι. Έχουμε πάρει βερνικάκι. Εντάξει, δεν έκανα πανάκριβο βερνίκι. Πήραμε ένα απλό βερνίκι με γρήγορο καταλύτη. Όταν δεν βάφουμε σε φούρνο και δεν έχουμε τις θερμοκρασίες που θέλουμε, καλό είναι να ζητάτε από τους χρωματοπόληδες fast καταλύτες για να στεγνώνουν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Δεν είναι πολύ καλό αυτό, δεν είναι το καλύτερο που μπορείς να βάλεις, αλλά όταν δεν έχεις φούρνο να το βάψεις είναι καλή επιλογή. Τώρα εμείς πέρα το βερνίκι πήραμε και αυτά τα δύο. Το ένα είναι μέταλλο και το άλλο πέρλα, έτσι για λίγο έξτρα ομορφιά. Αυτή είναι η χρυσή πέρλα που πήραμε. Φαίνεται σαν άσπρο βέβαια εδώ, αλλά άμα σας το δείξουμε λίγο φως, αν ρίξεις μερικές σταγόνες. Ναι, το καίει εντελώς. Φέρε κοντά την κάμερα. Κοντά. Βλέπεις. Λοιπόν, αυτό θα φαίνεται μέσα στο βερνίκι. Ωραία. Θα ρίξουμε από λίγο. Αυτή είναι η χρυσή πέρλα. Και πήραμε και λίγο μέταλλο, έτσι λέγεται. Είναι το πιο έντονο που έχει, ας πούμε. Είναι σαν χρυσόσκονη ασημή. Αλλά πάλι από αυτό ρίχνουμε μέσα στο βερνίκι και παίρνει λίγο σαν μέταλλο μέσα το βερνίκι. Σιγά ρε! Όπα ρε! Άσε με να πεθάνω μια στιγμή. Βάψε πρώτα και μετά. Έτσι σε ρε μάστορα. Να πεθάνει ο μαστοράς σου δηλαδή. Λοιπόν και τώρα είναι μεγάλη στιγμή. Ναι. Τι θα βάλουμε πρώτα? Την περλά. Ναι. Μην με κρύβεις. Συγγνώμη. Θα αλλάξει χρώμα μετά, θα κυτρινίζει, δεν θέλουμε. Άλλο που δεν θέλει ο Σαββιδάκης. Ποπ, παιδιά. Εντάξει, δεν περνάει μέσα από την κάμερα αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Τι θες τώρα, θες λίγο χρυσό ακόμα, τι θες? Ναι, θέλει λίγο και από τα δύο νομίζω. Είναι υπερβολή Γιάννη. Λες. Ωραία, τέλεια. Βάλε. Θα βάλω ένα τσάκ, εντάξει. Ναι. Βάλε ρε, μην το φοβάσαι ρε, μην είσαι... Είναι πολύ Γιάννη, ξέρω τι σου λέω. Παιδιά δεν περνάει από την κάμερα αυτό που βλέπουμε. Ναι, είναι πολύ όμορφο. Χρυσίζει με λίγα μέσα στα μέταλλα. Ναι, είναι άντε γεια η φάση εδώ. Καλό. Θέλει από και από τα δύο. Βγάζει και τώρα, αλλά θέλει. Έλα, πες την αλήθεια, συμφωνούσες στο ότι θέλει κι άλλο? Ναι. Νόμιζα ότι είναι πιο χοντρά τα μέταλλα, αλλά δεν είναι πολύ χοντρά τελικά. Τρίχες. Είναι πολύ ψηλό. Ήθελε χρυσόσκονη μέσα αυτό τώρα. Πρόσεχε βλάκι.
Παιδες, δείτε. Στο μαύρο φαίνεται ακραίο, παιδες. Στο μαύρο φαίνεται σοβαρά. Λοιπόν, από το 0 μέχρι το 10 ακούω πως ευχαριστημένος. Είμαι όντως ένα 9. Συμφωνώ. Είμαι ένα 9 ευχαριστημένος. Είμαστε έτοιμοι? Ναι, είμαστε λίγο κουρασμένοι βέβαια. Έχει φτάσει η ώρα. Τι ώρα είναι? 12 είναι και. 12 και. Είμαστε εδώ από το απόγευμα. Μπράβο, είμαστε εδώ από τις 5 και. Ναι, αλλά νομίζω το αποτέλεσμα μας δικαίωσε. Εδώ είμαστε. Ναι, είναι έτοιμο, φρεσκοβαμμένο. Θα το δούμε και στον ήλιο βέβαια έξω. Κοίτα τι ωραία που δέσαν οι ενισχύσεις του Μαγιάφη εδώ πέρα, του φίλου μας. Φρεσκοβαμμένο και το καπό από μέσα, έχει δείξει πανέμορφο. Τι είπα, τελική ευθεία να μπει το μοντέρ. Σωστός. Λοιπόν, Αυτά. παιδες, αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ένα like και ένα subscribe θα μας βοηθούσε πολύ. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστούμε πολύ.